Ποτέ δεν μου είχε περάσει από το μυαλό ότι θα μπορούσαμε να βρισκόμαστε έτσι όπως σήμερα. Ποτέ δεν είχα φανταστεί ότι θα χρειαζόταν να μιλήσω εγώ για τον πατέρα σου και εσύ να μ' ακούς. Πάντα γινόταν το αντίθετο, από την πρώτη στιγμή που γνωριστήκαμε. Σχεδόν μαθήτρια ακόμα εσύ. Και όταν μου είπες ότι με θυμάσαι από γεγονότα που δεν τέριασαν με την ηλικία σου, θυμάμαι που σε κοίταξα δύσπιστα και απορριμμένα. Μα τότε θα ήσουν το πολύ 5 χρονών. Και έτσι γνώρισα για πρώτη φορά τον πατέρα σου, χωρίς να τον έχω συναντήσει. Από την απάντησή σου. Με κουβάλαγε ο πατέρας μου στους ώμους, μου είπες. Συγχώρα μας, σου κλέβα αναμνήσεις, αλλά μετά από τόσα χρόνια μερικές φορές μπερδεύομαι. Μου τα έχεις πει ή τα ζήσαμε μαζί. Τέτοιες στιγμές είναι δύσκολο να βάλεις σε τάξη τη σκέψη σου. Οι εικόνες κάνουν τη σειρά τους στον χρόνο, ίσως γιατί μοιάζουν και αρκετά μεταξύ τους. Ο πατέρας σου, με τα αθλητικά του και το σακίδιο στον ώμο, να τον συναντάμε και να μας συναντάει παντού. Πορείες, διαδηλώσεις, συγκεντρώσεις, πρωτοβουλίες και συζητήσεις, με θέση, με άποψη, με δράση. Και όταν μέναμε μόνες μας, να γυρίζεις και να μου λες με αυτό το ύφος και το βλέμμα που τα έχει όλα. Καμάρι, περηφάνεια, ανησυχία, τρυφεράδα. Είναι τρελός. Είναι τρελός. Είναι ο πατέρας μου. Μάλλον ήθελες να πεις, αλλά άφηνε σε μένα τα καταλάβω όλα αυτά. Και ο Δημήτρης να συνεχίζει να είναι παντού, παρόν, χωρίς εκτόσεις στα πιστεύω του, στο όραμά του και στη στάση του. Αριστερός στη ζωή, αριστερός και στην πράξη. Δεν μπορούσε να φανταστεί ποτέ ότι έφταναν όσο είχε κάνει ο ίδιος. Είναι καιρός για τους επόμενους, του λέγες, αλλά ανήσυχος όπως ήταν, δεν σ' άκουγε ποτέ. Γι' αυτό και πάντα είχαμε κάτι καινούριο να πούμε. Πόσες φορές όλα αυτά τα χρόνια, φιλενάδα, μου είχες πει, ξέρεις τι έκανε ο πατέρας μου? Και γελάγαμε κι οι δυο, γιατί για άλλη μια φορά έκανε αυτό που πίστευε ότι έπρεπε να κάνει, φτύνοντας κατάμουτρα αυτόν τον ψεύτικο, αστικό καθοσπρεπισμό που θα του επέβαλε ίσως η επαγγελματική του ιδιότητα, η κοινωνική του θέση και ίσως και η ηλικία του. Και γελάγαμε μαζί, αλλά ξέραμε κι οι δυο πόσο περήφανοι ήσουν εσύ για τον πατέρα σου και εγώ που αυτός ήταν ο πατέρας της καλύτερης μου φίλης και δικός μου φίλος. Τα τελευταία χρόνια όμως, η αγωνία του να κάνουμε μαζί κάτι για να σταματήσουμε αυτό που συμβαίνει και να ανατρέψουμε αυτό που υπάρχει, μεγάλωνε και φερσόταν όλο και πιο έντονα. Αρνιόταν να παραδεχθεί την ήττα. Λογικό. Καμιά φορά στη ζωή του δεν παραδέχτηκε την ήττα. Την θεωρούσε ίσως πέρασμα για το επόμενο βήμα. Μόνο που αυτό το έβλεπε να αργεί. Κι ίσως να νιώθε ότι δεν του φτάνει η ζωή του για να το σπρώξει όπως έκανε πάντα. Ίσως να νιώθε, όπως και το είπε άλλωστε, όχι ότι δεν είχε, αλλά ότι δεν έφταναν οι δυνάμεις του πια. Σε αυτή την περίπτωση συνήθως, ίσως πάντα, αποτραβιέσαι και κάνεις τη ζωή σου αναμνήσεις, να τις διηγήσεις στους επόμενους, κρατώντας το δικαίωμα να υποστηρίζεις ότι έκανες ό,τι μπορούσες. Κανείς δεν θα σου καταλόγιζε, Δημήτρη, ότι δεν έκανες ό,τι μπορούσες. Κανείς εκτός από σένα τον ίδιο. Γιατί πάντα το λογαριασμό με τη ζωή τον έκανες στο δικό σου τευτέρι. Και έλεγες πάντα ότι είσαι ζωντανός, όσο δράς, πράττεις και προκαλείς τα πράγματα να αλλάζουν προς το καλύτερο. Γι' αυτό και σήμερα είσαι ζωντανός όσο ποτέ άλλοτε. Τώρα πια έχεις κάνει τα πάντα, όχι μόνο όσα μπορούσες. Και σε όλους εμάς δεν μας μένει τίποτα άλλο παρά να ορμήξουμε για να μας φτάσει η ζωή μας, να αλλάξουμε τα πράγματα, να αλλάξουμε τον κόσμο. Στο οφείλουμε να τα καταφέρουμε, Δημήτρη, και θα τα καταφέρουμε. Δεν είναι έτσι, φιλενάδα?